Τον Απρίλιο του 2024, το Ίδρυμα Εγνατία Υπήρου, σε συνεργασία με το Οικομουσείο Ζαγορείου, διοργάνωσαν στο Μέτσοβο την 4η Ευρωπαϊκή ημέρα μαλλιού, υπό την αιγίδα του European Wool Exchange Foundation, με σύνθημα «Οι νέοι δρόμοι του μαλλιού προς ένα βιώσιμο μέλλον». Τεχνίτες, ερευνητές, επιστήμονες και γενικότερα λάτρεις του μαλλιού συγκεντρώθηκαν για να αναδείξουν τις νέες δυνατότητες του ελληνικού πρόβιου μαλλιού βασισμένες στις μοναδικές του ιδιότητες. 3 βασικοί άξονες αναδείχθηκαν. Το μαλλί ως μέσο σύνδεσης παράδοσης και σύγχρονης εποχής. Νέοι χειροτέχνες και δημιουργοί από όλη την Ελλάδα επαναφέρουν την αξία του μαλλιού. Μέσα από την παραδοσιακή υφαντική, τη σύγχρονη τέχνη και τη βιώσιμη μόδα δημιουργούνται νέα πρωτότυπα έργα και προϊόντα. Το μαλλί ως καινοτόμο, εδαφοβελτιωτικό και μονοτικό υλικό. Το ελληνικό μαλλί χρησιμοποιείται ως εδαφοβελτιωτικό υλικό στις καλλιέργειες, καθώς διατηρεί την υγρασία και εμπλουτίζει το έδαφος οργανικά. Πιλωτικές μελέτες σε αμπέλια και καρυδιές έχουν δείξει θετικά αποτελέσματα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως βιολογικό λίπασμα, αντικαθιστώντας τα χημικά με φυσική ενίσχυση στις ρίζες, ενώ στο χώρο της οικοδομής μετατρέπεται σε φυσικό μονοτικό υλικό, άκαυστο και χωρίς τοξικότητα. Το μαλλί ως μέσο θεραπευτικής αγωγής. Έρευνες σε νοσηλευτικά ιδρύματα έχουν δείξει ότι το φυσικό μαλλί, όταν υφαίνεται ή έρχεται σε επαφή με το δέρμα, μειώνει το άγχος και την κατάθλιψη. Σε ασθενείς με Αλτσχάιμερ, μαξιλάρια και κουβέρτες από μαλλί προσφέρουν ηρεμία και καλύτερο ύπνο. Ακόμη και σε ογκολογικούς ασθενείς, το μαλλί χρησιμοποιείται ως θεραπευτική αγωγή. Είναι μια επιστροφή στο μητρικό χάδι. Είναι μια επιστροφή στις ρίζες. Είναι μια σύνδεση με τη φύση. Σε αυτή τη γιορτή, τα μέλη του The Pocari Project μας ταξίδεψαν στα μυστικά του μαλλιού. Η κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση The Pocari Project στοχεύει στην εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση για την αξία του ελληνικού πρόβιου μαλλιού, την επαναξιοποίησή του μέσω της δημιουργίας μάλινων τοπικών προϊόντων σε συνεργασία πάντα με τους ντόπιους κτηνοτρόφους. Επίσης, κατά τη διάρκεια του πρώτου θερινού σχολείου για το μαλλί, το 2022 στο Μέτσοβο, η ομάδα The Pocari Project, σε συνεργασία με μέλη από την ομάδα Μπέζι, συνδιοργάνωσαν ένα βιωματικό εκπαιδευτικό εργαστήριο για τον κύκλο του μαλλιού. Υπό την καθοδήγηση ντόπιων γυναικών, οι οποίες διαθέτουν βιωματικές εμπειρίες γύρω από τις τοπικές παραδόσεις. Οι στόχοι ήταν η εθνογραφική έρευνα και η εκπαίδευση γύρω από τα στάδια επεξεργασίας του μαλλιού, από το πλύσιμο έως ότου αυτό γίνει νήμα. Σε αυτό το ταξίδι θα ακολουθήσουμε την πορεία του μαλλιού των προβάτων, από τη φύση στον πολιτισμό, υφαίνοντας το χθες με το σήμερα και το αύριο. Το μαλλί, πολύτιμο δώρο της φύσης, αποτέλεσε για αιώνες θεμέλιο της ζωής στην Ύπαιθρο, εργαλείο για επιβίωση, αλλά και για καλλιτεχνική δημιουργία, για την ένδυση και την οικία, όπως και για τις ανάγκες της γεωργίας, της ιατρικής και της οικοδομικής. Στις πλαγιές της οροσειράς της Πίνδου, στην Ήπειρο, οι ποιμενικές εκτροφές περιλαμβάνουν σπάνιες, υπό εξαφάνιση και προστατευόμενες τοπικές φυλές προβάτων, όπως τη φυλή κατσικάς και την καλαρίτικη φυλή ή αλλιώς το μπούτσικο πρόβατο. Ένα ξεχωριστό τοπικό κτηνοτροφικό σύστημα που εφαρμόζουν μέχρι σήμερα εκτροφής τους στηρίζεται στη μετακινούμενη κτηνοτροφία, έναν χαρακτηριστικό τρόπο εκτροφής ζώων που συναντάται διαχρονικά σε όλη τη λεκάνη της Μεσογείου. Η μετακινούμενη κτηνοτροφία συντελεί στη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Η επεξεργασία του μαλλιού είναι μια τέχνη που χρειάζεται επιμονή,
υπομονή και χέρια που ξέρουν να αφουγκράζονται την υφή και το βάρος της κάθε ίνας. Από το πλύσιμο και το λανάρισμα μέχρι το γνέσιμο και το βάψιμο, κάθε στάδιο απαιτεί χρόνο, φροντίδα και προσήλωση. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία κρύβεται μια μαγεία. Όταν το λευκό μαλλί αρχίζει να παίρνει χρώμα, όταν οι φυσικές βαφές το μεταμορφώνουν σε αποχρώσεις της γης, του ουρανού και του δάσους, τότε ο κόπος ξεχνιέται. Από την πρώτη ύλη στη δημιουργία. Την άνοιξη οι κτηνοτρόφοι ξεκινούν την κουρά. Οι κινήσεις τους είναι γρήγορες και ακριβείς, σαν να ξεγυμνώνουν τη φύση από το βάρος του χειμώνα. Με ψαλίδι ή με μηχανή που γλιστρά πάνω στο δέρμα του ζώου, το ποκάρι απομακρύνεται και ακολουθεί η διαλογή του, καθώς κάθε σημείο του ποκαριού δίνει διαφορετικές ποιότητες μαλλιού. Κατά το παρελθόν, οι άνδρες αναλάμβαναν την κουρά και οι γυναίκες τη φροντίδα για τη διατροφή τους, καθώς και την προσεκτική συλλογή και διαλογή του μαλλιού, κατάλληλου για την εκάστοτε ύφανση. Η κουρά αποτελεί απαραίτητη διαδικασία για την υγεία και την ευεξία των προβάτων. Κάθε ίνα μαλλιού είναι ένας μικρός θησαυρός, μια φυσική και ανανεώσιμη ύλη. Το μαλλί είναι γεμάτο φύλλα, χώμα, λίπος. Για να επεξεργαστεί πρέπει πρώτα να καθαριστεί. Οι γυναίκες κατά τους θερινούς μήνες πηγαίνουν συνήθως στις δημόσιες βρύσες στη γειτονιά τους, όπου γεμίζουν τα καζάνια με νερό, τα τοποθετούν πάνω στις πυροστιές και ανάβουν φωτιά. Με αυτόν τον τρόπο απομακρύνονται από το μαλλί η σαριά, το λίπος, οι σκόνες, οι μικροοργανισμοί και τα φυσικά υπολείμματα. Χτυπώντας το μαλλί με τον ξύλινο κόπανο, επιτυγχάνεται ο καθαρισμός του μαλλιού. Αφού ξεπλυθεί το μαλλί, απλώνεται στους αυλόγυρους, στις στέγες, στις πεζούλες, στους φράχτες. Το πλυμένο μαλλί, αφράτο, καθαρό, μυρίζει πια βουνό και ήλιο. Το επόμενο στάδιο επεξεργασίας του μαλλιού είναι το γράνσιμο ή ξάσιμο, με σκοπό να ανοίξουν οι ίνες και να βγουν όσα φυσικά υπολείμματα απέμειναν. Η διαδικασία αυτή γίνεται σε κοινόχρηστο χώρο. Οι κινήσεις των γυναικών, ήρεμες αλλά συνεχείς, συνοδεύονται από κουβέντες, γέλια και τραγούδια που δίνουν ρυθμό στη δουλειά. Η συλλογική αυτή διαδικασία κάνει το χρόνο να περνά πιο γρήγορα και ευχάριστα και δένει τις γυναίκες μεταξύ τους. Νεραντζούλα φουντωμένη, νεραντζούλα φουντωμένη, που νουλετάδι Ιησού νεραντζούλα, που νουλετάδι Ιησού. Ακολουθεί το λανάρισμα. Πρόκειται για μια διαδικασία κατά την οποία το μαλλί χτενίζεται με ειδικά εργαλεία, τα λανάρια, ώστε να ευθυγραμμιστούν οι ίνες του. Κατά το παρελθόν, οι γυναίκες χρησιμοποιούσαν δύο ξύλινα εργαλεία που μοιάζουν με μεγάλες χτένες. Σήμερα, το συνηθέστερο λανάρι είναι ένα χειροκίνητο εργαλείο που διαθέτει κυλίνδρους. Εκεί τα μαλλιά γίνονται μια μάζα, μια τουλούπα. Ταυτόχρονα, σήμερα, οι μηχανές στα λαναριστήρια αναλαμβάνουν τις μεγάλες παραγωγές. Το λαναρισμένο μαλλί είναι η πρώτη ύλη για το γνέσιμο και τη δημιουργία νήματος, όπως και για την τεχνική του φέλτ. Το φέλτ, ή πύλημα, είναι μία από τις παλιές τεχνικές κατασκευής υφάσματος. Στις μέρες μας,
είναι ευρέως διαδεδομένες δύο υποκατηγορίες αυτής. Το wet felting, όπου χρησιμοποιείται μαλλί, ζεστό νερό και σαπούνι, και το needle felting, όπου χρησιμοποιείται μαλλί και βελόνες. Το λαναρισμένο μαλλί μεταμορφώνεται σε νήμα γνέθοντάς το με το αδράχτη, με τη δρούγα, με το τσικρίκι. Με τη ρόκα στο ένα χέρι και το αδράχτη στο άλλο, οι γυναίκες δίνουν στροφή στο νήμα και με επιδεξιότητα μετατρέπουν το νήμα σε λογής κλωστές. Κάθε τύπος νήματος χρειάζεται ειδική τεχνική γνεσίματος για να δημιουργηθεί. Το γνέσιμο είναι μια διαδικασία η οποία συνδέεται με τις ιστορίες και τα τραγούδια του χωριού. Μια που μωρέ μια πουλιά μες στον ουρανό, μια πουλιά μες στον ουρανό, μια λιγερή στον κόσμο, μια λιγερή στον κόσμο. Η ρόκα γυρίζει και μαζί της γυρίζει και ο χρόνος. Το νήμα μεγαλώνει και μαζί του γεννιέται η προσμονή για το ύφασμα που θα έρθει. Από αυτό το νήμα θα πελεχτούν ζεστά ρούχα, πρικιά, καλύματα, φορεσιές. Το γνέσιμο γίνεται σήμερα στα κλωστήρια. Στη συνέχεια τα νήματα γίνονται βαντανίκια, κατά τα λεγόμενα των γυναικών του Μετσόβου, κουλούρες ή αλλιώς κουβάρια, και βάφονται με φυτικές βαφές. Τα χρώματα βγαίνουν από τη γη, από τη φύση της Υπήρου. Από ρίζες, φλοιούς, άνθη, φυτά, βάλσαμο, τσουκνίδα, φλούδες κρεμμυδιών, φλοιή και φύλλα καρυδιάς, φύλλα μιλιάς. Στο καζάνι το νερό βράζει και οι ατμοί ανεβαίνουν. Οι γυναίκες βουτούν προσεκτικά τα βαντανίκια, τα ανακατεύουν και τα αφήνουν να απορροφήσουν το χρώμα. Κάθε υλικό έχει τη δική του θερμοκρασία, τον δικό του χρόνο. Δεν υπάρχει αυτοματισμός, μόνο ένστικτο, εμπειρία και μνήμη. Η βαφή είναι η πράξη της αλλαγής, από το άχρωμο στο μοναδικό. Τα νήματα, αφού βαφτούν, απλώνονται πάλι σε εξωτερικούς χώρους για να στεγνώσουν. Το τελευταίο στάδιο είναι και το πιο εντυπωσιακό, η ύφανση. Ο αργαλιός, το ξύλινο αυτό εργαλείο που μπορεί να διαφέρει αναλόγως με τις ανάγκες ή τις περιοχές, είναι το σημείο όπου όλες οι προηγούμενες φάσεις συγκλίνουν. Με μεγάλη μαεστρία οι γυναίκες στείνουνε τον αργαλιό. Πρώτα το στιμόνι, που αποτελεί τον καμβά πάνω στον οποίο θα αποτυπωθούν τα σχέδια, τα οποία διάλεξαν για το συμβολισμό τους ή την αισθητική τους αξία. Το χτένι χτυπά ρυθμικά. Οι γυναίκες καθισμένες στον αργαλιό με έτοιμο το υφάδι δημιουργούν σχέδια που γνωρίζουν από παράδοση. Η κάθε υφάντρα μπορεί να δημιουργήσει και τα δικά της μοτίβα. Ο ρυθμικός χτύπος της χτένας, σε συνδυασμό με τις κινήσεις των ποδιών, γράφουν μουσική και εμπνέουν τη γυναίκα για τραγούδι της ξενιτιάς, της αγάπης. Ο αργαλιός απαιτεί ακρίβεια και ψυχή. Η σύγχρονη τεχνολογία φέρνει τον μηχανοκίνητο αργαλιό, ο οποίος επιτρέπει τη μαζική παραγωγή υφαντών με ακρίβεια, διατηρώντας ταυτόχρονα τη δυνατότητα για καλλιτεχνική έκφραση. Έτσι, παράδοση και καινοτομία υφαίνονται μαζί στο ίδιο στιμόνι. Τα υφαντά δεν είναι απλώς διακοσμητικά. Είναι βιώματα. Η ύφανση των πρικιών για την κόρη συνοδεύεται από χαρά και τραγούδι. Nu te arde, more fata nică,
τα σιγελάνο, τα σιγελάνο. Noi avem unde mare, nu vă spositreci, nu vă spositreci. Pitrunicle vă mi-a daro și la voi vă zin. Pitrunicle vă mi-a daro și la voi vă zin. Σύμφωνα με την παράδοση, κιλίμια, βελέντζες, ιχράμια, μπάντες, μαξιλάρια και πολλά άλλα ακολουθούν τις νύφες ως πρίκα για να ντύσουν το καινούριο σπίτι του νεόνυμφου ζευγαριού. Σήμερα το μαλλί παραμένει ένα αειφόρο υλικό που ενώνει εποχές, τεχνικές και ιστορίες. Το Υπουργείο Πολιτισμού επιδιώκει την ανασύσταση και ενδυνάμωση της ελληνικής χειροτεχνίας όπως της τέχνης της υφαντικής. Η διαφύλαξη και ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς σε συνδυασμό με την καινοτομία και την ψηφιακή τεχνολογία έχει μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης των τοπικών κοινωνιών, των τοπικών οικονομιών και της εθνικής οικονομίας. Το μαλλί κάποτε θεωρούνταν ξεπερασμένο. Αποδεικνύεται τελικά υλικό του μέλλοντος που εξυπηρετεί τις πολλαπλές ανάγκες ενός κόσμου που στρέφεται προς τη βιωσιμότητα, την καινοτομία και την ποιότητα.